Για τη δημιουργία εγγυητικής επιστολής εισερχόμαστε στο σύστημα με ρόλο δικαιούχου και από την περιοχή πίνακας ελέγχου οι εγγυητικές επιστολές μου επιλέγουμε το κουμπί προσθήκη. Στα αντίστοιχα πεδία συμπληρώνουμε τον εκδότη της εγγυητικής επιστολής, τον αριθμό της εγγυητικής επιστολής, επιλέγουμε το είδος, αν είναι ηλεκτρονική υπογραφή ή φυσική υπογραφή, υπέρ ποιου εκδίδεται, συμπληρώνουμε την ημερομηνία έκδοσης της εγγυητικής επιστολής. Στην περίπτωση που επιλέξουμε ότι η εγγυητική επιστολή είναι αορίστου χρόνου, το πεδίο ημερομηνία λήξης κλειδώνει και δεν χρειάζεται να το συμπληρώσουμε. Αλλιώς, συμπληρώνουμε την ημερομηνία λήξης της εγγυητικής επιστολής. Συμπληρώνουμε το ποσό της εγγυητικής. Με τη συμπλήρωση των υποχρεωτικών πεδίων, το κουμπί αποθήκευση ενεργοποιείται. Επισυνάπτουμε υποχρεωτικά τουλάχιστον ένα αρχείο. Η περιοχή αντικαθιστά συμπληρώνεται στην περίπτωση που η εγγυητική που δημιουργούμε πρόκειται να αντικαταστήσει εγγυητική υποβεβλημένου ΑΠΕ. Στην καρτέλα Επιμερισμός εγγυητικής επιστολής επιλέγουμε τον κωδικό πρότασης που θέλουμε να επιμερίσουμε την εγγυητική επιστολή. Πατάμε αποθήκευση και υποβολή. Όταν η εγγυητική επιστολή δεν είναι ακόμα συνδεδεμένη με κάποιο αίτημα, από τις επιπλέον ενέργειες έχουμε την επιλογή της επανεπεξεργασίας. Με την επανεπεξεργασία μπορούμε να αλλάξουμε κάποια από τα πεδία της εγγυητικής επιστολής και να κάνουμε εκ νέου υποβολή. Το πεδίο κωδικός πρότασης στην καρτέλα Επιμερισμός εγγυητικής επιστολής είναι επεξεργάσιμο μόνο στην περίπτωση που η εγγυητική δεν έχει συνδεθεί με κάποιο αίτημα. Αν η εγγυητική ήταν συνδεδεμένη με κάποιο αίτημα προκαταβολής, τότε το πεδίο αυτό θα ήταν κλειδωμένο. Αν πάμε στο αίτημα προκαταβολής του κωδικού πρότασης που επιμερίσαμε την εγγυητική επιστολή, στην καρτέλα Στοιχεία εγγυητικής επιστολής, επιλέγοντας το κουμπί προσθήκη, θα δούμε πως στο drop-down επιλογή εγγυητικής έρχονται όλες οι εγγυητικές που είναι επιμερισμένες στο συγκεκριμένο κωδικό πρότασης. Επιλέγουμε την εγγυητική επιστολή που μόλις δημιουργήσαμε και συμπληρώνονται τα πεδία με τις αντίστοιχες τιμές της εγγυητικής. Επιλέγουμε σύνδεση με αίτημα. Για να ολοκληρωθεί η σύνδεση με το αίτημα θα πρέπει να πατήσουμε υποβολή. Πατάμε κεντρική αποθήκευση και η εγγυητική έχει συνδεθεί με το αίτημα προκαταβολής. Στην περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε αποσύνδεση της εγγυητικής από το αίτημα, από το κουμπί επεξεργασία επιλέγουμε επανεπεξεργασία και πατάμε το κουμπί αποσύνδεση. Στην περίπτωση που θέλουμε να αντικαταστήσουμε μια εγγυητική επιστολή, δημιουργούμε μια νέα εγγυητική επιστολή και στο πεδίο αντικαθιστά επιλέγουμε την εγγυητική επιστολή που θέλουμε να αντικαταστήσουμε. Πατάμε αποθήκευση και υποβολή. Στο πεδίο Επιμερισμός εγγυητικής επιστολής, ο κωδικός της πρότασης συμπληρώνεται αυτόματα. Αν πάμε στο υποβεβλημένο ΑΠΕ που έχει επιμεριστεί και συνδεθεί με την εγγυητική που μόλις αντικαταστήσαμε, στην καρτέλα Στοιχεία εγγυητικής επιστολής, στην αρχική εγγυητική θα φαίνεται στη στήλη «Αντικαταστάθηκε από» ο αριθμός και ο εκδότης της εγγυητικής που την αντικατέστησε. Στην αξιολόγηση του ίδιου αιτήματος, στην καρτέλα Στοιχεία εγγυητικής επιστολής,
Η εγγυητική που αντικατέστησε την αρχική θα φαίνεται σαν μία επιπλέον εγγραφή.